Συνεχίζουν τα κατάπαυστα οι έρευνες προκειμένου να εντοπιστούν οι 12 άνθρωποι που αγνοούνται από το πλοίο που πήρε φωτιά ανοιχτά της Κέρκυρας κοντά στην Ερίκουσα, ανάμεσα στους αγνοούμενους και 3 Έλληνες. Συγγενείς των αγνοούμενων μετά από επικοινωνία με τις λιμενικές αρχές φτάνουν στην Κέρκυρα προκειμένου να βρίσκονται κοντά στο σημείο των ερευνών. Όσο οι ώρες περνούν, τόσο μεγαλώνει και η αγωνία των συγγενών. Ανάμεσα στους αγνοούμενους, οδηγός φορτηγού μεταφορών, συγγενής και συνεργάτης, ιδιοκτήτη μεταφορικής εταιρείας της Κέρκυρας. Θα θέλαμε να συνεχιστούν οι προσπάθειες της διάσωσης των αγνοούμενων. Δεν έχουμε καμία ιδιαίτερη ενημέρωση μέχρι στιγμής για το τι ακριβώς συμβαίνει και ποια η κατάσταση στο πλοίο. Να μην χαθεί χρόνος πολύτιμος και όσο το δυνατόν πιο σύντομα να μπουν οι διασώστες για να βρεθούν οι ανθρώποι και ο άνθρωπος. Είχατε κάποια ενημέρωση, κάποια επαφή με το Υπουργείο? Όχι, καμία ενημέρωση. Καμία ενημέρωση. Από ό,τι έχουμε ακούσει, σύμφωνα με το πρωτόκολλο, μετά από 3 μέρες λένε ότι σταματάνε οι έρευνες. Έτσι έχουμε ακούσει. Αλλά και τώρα θα θέλαμε να γίνουν όσο πιο άμεσα γίνονται οι ενέργειες οι απαραίτητες για να μπουν οι διασώστες και αν υπάρχει μια ελπίδα να βρεθούν ζωντανοί άνθρωποι. Μιλήσατε με άλλους οδηγούς? Μίλησα με έναν οδηγό που τον είδε πριν φύγει το πλοίο από την Ιγουμενίτσα. Τον είδε τελευταία φορά, δεν τον είδε όταν ήταν στο κατάστρωμα για να μπουν στις σωστικές λέμβους. Ρώτησε πού είναι ο Νίκος τους άλλους συναδέλφους, δεν ήξερε κανείς. Η τελευταία φορά που τον είδε ήταν πριν φύγει το πλοίο. Ήταν πολλά χρόνια, κόντευε να βγει στη σύνταξη. Ήταν από τα τελευταία που ταξίδευε. Ναι. Μπορεί να έχει κοιμηθεί στο φορτηγό. Υπάρχει περίπτωση να έχει κοιμηθεί στο φορτηγό, μεγάλη πιθανότητα να κοιμηθεί στο φορτηγό. Η κατάσταση στο πλοίο το συγκεκριμένο όσον αφορά τις συνθήκες μέσα διαμονής δεν ήταν οι καλύτερες. Οι καμπίνες ήταν βρώμικες, τους βάζανε 4 άτομα μαζί. Φοβόταν για τον κορονοϊό, φοβόταν γιατί είχε κάποιο θέμα με την υγεία του. Και επειδή φοβόταν μήπως κολλήσει κορονοϊό λόγω του συνωστισμού, προτιμούσε να κοιμηθεί πολλές φορές μέσα στο πλοίο, ειδικά αν ήταν λίγες οι ώρες του ταξιδιού. Είμαι εξάδελφος του Νίκου. Παρακαλούμε το Υπουργείο να μην σταματήσει τις έρευνες, γιατί υπάρχει και το κακό προηγούμενο με το Norman Atlantic που είχε πάθει το ίδιο πράγμα πριν μερικά χρόνια και ακόμα υπάρχουν αγνοούμενοι. Αυτό ζητάμε και μάθαμε ότι δεν επιχειρεί ΕΜΑΚ τώρα πάνω. Είναι πολύ οι συνθήκες, είναι πολύ δύσκολες. Είναι πολύ δύσκολες συνθήκες, αλλά δεν πρέπει να σταματήσουν. Μέχρι το βράδυ τουλάχιστον να έχει τελειώσει αυτό το μαρτύριο και τη σύζυγου του και το δικό μας. Μιλήσατε κι εσείς με συνάδελφό του? Ναι, αυτό που είπε και ο Κώστας προηγουμένως, ότι τον είδε τελευταία φορά τη στιγμή που αναχωρούσε το πλοίο και του είπε μάλλον ότι θα κοιμηθεί κάτω γιατί φοβόταν επάνω. Είχατε μαζί, ήταν μια ιδιαίτερη σχέση μαζί του. Ναι. Να βγάλει σύνταξη, τώρα να βγει στη σύνταξη, πείτε μας λίγο. Τα τελευταία του ταξίδια ήταν, είχε καταθέσει τα χαρτιά και μάλιστα ονειρευόταν να μείνει στην Κέρκυρα μόνιμα. Παρόλο που δεν ήταν από εδώ ο άνθρωπος. Ναι, αλλά ερχόταν. Είχε φτιάξει σπίτι, ερχόταν αρκετά συχνά. Ναι, μιλήσαμε. Μου είπε. Η γυναίκα του δηλαδή. Μου είπε ότι δεν μπορούσε να έρθει πιο νωρίς από τις 8 το βράδυ γιατί δεν είχε πτήσει, δεν είναι σε θέση να οδηγήσει. Και αυτά δεν είναι. Ήταν σε απόγνωση. Ναι, θα έρθει. Καμία επίσημη ενημέρωση εδώ από το Λιμεναρχείο, κάτι? Το Λιμεναρχείο, μιλήσαμε πριν από λίγο με τον υπολιμενάρχη. Μας είπε ότι το Υπουργείο που συντονίζει την επιχείρηση αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να στείλει την ΕΜΑΚ γιατί οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ υψηλές. Περιμένουν με το νερό που ρίχνουν τα πυροσβεστικά, τα πλωτά, να μπορέσουν να το επιτρέψουν οι συνθήκες να μπουν. Κάνουν ό,τι μπορούν, να ανησυχούν. Το επόμενο βήμα είναι να πιέσουμε. Τι να κάνουμε? Σκέφτεστε καθόλου την νομική υποστήριξη? Φυσικά υπάρχει και ο δικηγόρος μας αυτή τη στιγμή εδώ. Προσπαθεί να ενημερωθεί. Βασικά δεν θέλουμε να σταματήσουν οι έρευνες. Και να μην αρχίσει μετά που θα πάει το πλοίο, αν θα πάει στην Αλβανία, στην Ιταλία, γιατί είναι στα χωρικά ύδατα των τριών χωρών. Δεν θέλουμε δηλαδή να υπάρξουν αγνοούμενοι, να μείνουν αγνοούμενοι. Η κατάσβεση στο πλοίο συνεχίζεται.
ακόμα στο Euroferry Ολυμπία και νέες αιστείες φωτιάς. Η φωτιά συνεχίζει τώρα και καίει και το εσωτερικό. Οι προσπάθειες κατάσβεσης είναι αδιάκοπες. Στην Κέρκυρα έφτασαν χθες με ελικόπτερο Σικόρσκι και οι δύο διασώστες της ΕΜΑΚ που συμμετείχαν στη μεγάλη επιχείρηση επεγκλωβισμού δύο επιβενώντων. Προληπτικά μεταφέρθηκαν στο Γενικό Νοσοκομείο της Κέρκυρας με αναπνευστικά προβλήματα. Ελικόπτερο μετά από μια άκρως επικίνδυνη επιχείρηση που συμμετείχαν άνδρες της ΕΜΑΚ παρέλαβε τους δύο άνδρες με το ειδικό δίχτυ και τους απομάκρυνε από το σημείο. Οι άνθρωποι που απεγκλωβίστηκαν μεταφέρθηκαν στο αεροδρόμιο της Κέρκυρας και από εκεί με το ΕΚΑΒ στο νοσοκομείο. Ο ένας από τους δύο διασωθέντες διασωληνώθηκε. Πρόκειται για τον 65χρονο Βούλγαρο οδηγό που είχε εγκλωβιστεί στον γκαράζ του φλεγόμενου πλοίου. Ο εισαγγελέας ζήτησε κατεπίγουσα προκαταρκτική εξέταση για τη φωτιά στο πλοίο Euroferry Olympia. Στο πλαίσιο αυτό, σχηματίστηκε δικογραφία και χθες συνελήφθησαν ο πλοίαρχος αλλά και οι δύο μηχανικοί του πλοίου, οι οποίοι αφού οδηγήθηκαν ενώπιον του εισαγγελέα, στη συνέχεια φέθηκαν ελεύθεροι.